Είναι. Δηλαδή εσείς τόσο καιρό τα ξέρατε όλα αυτά? Φυσικά τα ήξερα. Και για τη σπήρα που είχε μπλέξει και όλα? Ποια σπήρα, κυρία μου? Παραμύθια της αστυνομίας. Εγώ την έμαθα να παίρνει ναρκωτικά και εγώ την έστελνα να πουλάει στους πελάτες μου. Μου άρεσε η γυναίκα, με βόλευε και στη δουλειά μου. Τι να κάνω, κάπως πρέπει να ζήσουμε κι εμείς, Μάλιστα. Ψέματα λέει. Φυσικά την αγαπάω. Αλλά και στην αστυνομία εγώ την παρέδωσα. Είμαι και λίγο χαφιές που λέμε. Τι να κάνουμε, έτσι έχω μάθει. Ψέματα λες. Και γιατί τα κάνατε όλα αυτά? Τρόπο ζωής. Κάπως πρέπει να υπάρξουμε. Εκπληκτική ειλικρινιά σας. Αλλά γιατί καταστρέφετε το παιδί μου και όχι τον εαυτό σας? Ξέρετε εσείς κανένα που να καταστρέφει τον εαυτό του? Ο κάθε άνθρωπος είναι θύμα κάποιου άλλου, έτσι δεν είναι? Ναι, αλλά είναι έγκλημα αυτό που κάνατε στη Μαρία. Είναι. Είναι, αλλά το κάνατε. Ο νόμος της επιβίωσης. Έτσι μου μίλησε ο εαυτός μου να κάνω, έτσι έκανα. Εγώ φταίω. Δηλαδή, αν τώρα μέσα από την αγανάκτησή μου βγάλω κι εγώ ένα περίστροφο και σας πυροβολήσω, θα έχω δίκιο? Φυσικά. Α, φυσικά. Ωραία, τότε να πάρουμε όλοι από ένα όπλο και να πυροβολούμε ένα στον άλλον. Αυτό δεν γίνεται, κυρία μου. Έτσι δεν γίνεται σε όλο τον κόσμο. Φοβερός είσαι. Και τα βρίσκετε σωστά όλα αυτά? Δεν θέλει να πει αυτό το πράγμα, ρε μάνα, ο άνθρωπος. Άλλο θέλει να πει. Δηλαδή, σας μίλησε ο εαυτός σας να πουλήσετε τη Μαρία στην αστυνομία και μου λέτε ότι έχετε και δίκιο. Κάποτε στη φυλακή ήμουν στο ίδιο κελί με ένα πρεζόνι κάπου 20 χρονών. Αυτός όλη μέρα διάβαζε. Όταν έφυγε ξέχασε ένα βιβλίο. Μια μέρα λέω, δεν του ρίχνω μια ματιά. Κοιτάω το εξώφυλλο, μη δίποδας. Βαρύ, λέω. Τέλος πάντων, άρχισα να το ξεφυλίζω. Σε ένα σημείο, αφού είχε επιδείξει τη μάνα του, αφού είχε τυφλωθεί, με κάποιον συζήταγε, δεν θυμάμαι. Προσέχεις? Μάλιστα. Του λέει, εγώ τις πράξεις μου δεν τις έκανα, αλλά τις έπαθα. Με αυτό θέλω να πω ότι εγώ είμαι γέννημα και θρέμα δικό σας, της δικής σας κοινωνίας, του δικού σας συστήματος. Εγώ δεν είχα καμιά διάθεση να γεννηθώ και να κάνω ό,τι έκανα. Ορφανοτροφείο, αναμορφωτήριο, φυλακές. Όταν είμαι έξω κοινωνία σας με έχει σε καραντίνα. Το τελευταίο βράδυ πριν πιάσουν τη Μαρία της λέω, αν παντρευόμασταν οι δικοί σου θα με θέλανε? Τι να σε κάνουνε, μου λέει. Προσέχεις? Δεν είναι λοιπόν ότι δεν σας θέλουμε εμείς. Εσείς δεν μας θέλετε γιατί είμαστε τα αποβράσματα της κοινωνίας. Αν κάμια μέρα λοιπόν από το πολύ κυνηγητό και τη μοναξιά μου τη δώσει και καθαρίσω μερικούς κοινωνικούς παράγοντες και με στήσουν στον τοίχο, η κοινωνία σας θα χαρεί που έφυγε από τη μέση ένα κάθαρμα. Αλλά δεν θα έχει πάρει χαμπάρι άλλη μια φορά ότι το κάθαρμα που σκότωσε ήταν ο ίδιος ο εαυτός της. Και έρχεστε εσείς τώρα να μου μιλήσετε για άψογη συμπεριφορά στους ανθρώπους και πράσινα λόγια.